Ο άνθρωπος κάποτε το παλιό καιρό δικαιώματα είχε η φύση και ο άνθρωπος χαρούμενος τα ήξερε αυτά. Ήξερε πως η θάλασσα, ο αέρας και η φωτιά σαν θύμωναν κρυβόντουσαν κάπου για να σωθούν. Αγάπη της σε δείχνανε, μα ξέρανε καλά πως αν δεν τη φροντίζανε θα έβρισκαν μπελά, και η φύση που τα ένιωθε όλα αυτά, εκτός από τα οδόντια της τα κοφτερά, είχε και καλοσύνη άφθορη να δώσει στα παιδιά. Δεν είναι όμως μόνο τα παιδιά που ήταν κοντά της, είχε και πλάσματα άγρια που τα ένιωθε κι αυτά. Ένιωθε τις ανάγκες τους και πάντα βοηθούσε. Όμως απέρασε ο καιρός, αιώνα στο αιώνα, άρχισε ο άνθρωπος αυτό το πλασματάκι να νιώθει δυνατό πολύ, αχάριστο και λάγνο. Τη φύση αρνηθήκανε και φύγαν μακριά της. Πόλεις τεράστιες και άσχημες πολύ φτιάξανε, μήπως και αρχίσουνε κι αυτοί να δούνε πως είναι οι θεοί. Πολλοί πίστεψαν πως θα γίνουνε κι αυτοί αιώνια πλάσματα που θα έχουνε τα πάντα. Δυστυχώς όμως για μας τη φύση αρνηθήκανε, βαριά η καταστροφή, νομίζοντας οι άμυροι πως έχουνε τα πάντα και η τεχνολογία θα μπορούσε έτσι απλά να δημιουργήσει θαύματα, να φτιάχνουνε τα πάντα. Η φύση όμως δυστυχώς για εμάς, για ένα τσούρμο ανθρωπάκια, ξεκίνησε κι αυτή να διορθώσει τα λάθη αυτού του τέρατος του ανθρώπου, τα λάθη αυτά τα τρομερά που μόνο κακό έχουνε φέρει, και τα ανθρωπάκια αυτά τα εγωκεντρικά που μόνο λεφτά μαζεύουν, νομίζοντας πως τρόπο θα βρουν αιώνια να ζήσουν. Όμως η φύση ξέρει από τις απαρχές του σύμπαντος, έτσι απλά γνωρίζει πως όλα έχουν τον κύκλο τους και κάποτε πεθαίνουν. Ξεκίνησε με τον τρόπο της τη γη να συνεφέρει. Γι' αυτό να μην ξαναρωτήσετε πως έγινε έτσι ο κόσμος. Όταν απομακρύνεται το παιδί από τη μαμά του, το μόνο πράγμα λογικό είναι πως θα πεθάνει. Αθανάσιος Μαυρόπουλος, 21/8/2024, με όλα τα πνευματικά δικαιώματα.